γυναίκα Ολυμπιονίκη στο μαραθώνιο δρόμο 2 ώρες 24:51. Η πιο συγκλονιστική στιγμή που έχει γίνει στο μαραθώνιο δρόμο στην ιστορία των Ολυμπιακών Αγώνων. 1908 στο Λονδίνο. Ένα άλλο Λονδίνο έχουμε εδώ μπροστά μας. Αλλά βέβαια η Άντερσον δεν είναι πρώτη. Όμως το να κάνει 42 χιλιόμετρα 195 μέτρα, να φτάνει στο στάδιο, είναι πολύ μεγάλη στιγμή. Είναι κάτι το συγκλονιστικό. Μια πληροφορία από τον αγωνισμό, προκρίθηκε και η Λάινε, έριξε 61-80. Έτσι από το δεύτερο γκρουπ έχουν περάσει 5 σόλοι. Μια σκηνή μοναδική. Μετά τα τελευταία 80 περίπου μέτρα, 70 μέτρα έχουν μείνει. Θα τερματίσει. Όπως μπορεί θα τερματίσει. Έχει κάνει 2 ώρες 48 από τότε που ξεκίνησε. Ακόμα 30 μέτρα. Κυρίες και κύριοι, αυτό είναι το μεγαλείο του αθλητισμού. Η προσπάθεια, η συγκλονιστική προσπάθεια. Και ακούτε τι γίνεται. Οι χειροκροτούν πολύ περισσότερο από την νικήτρια και τις αξίζει. Είναι σαν να πήρε μαζί 3 χρυσά μετάλλια. Για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, το ξέρουμε καλά, το ξέρετε και εσείς, έχει σημασία η συμμετοχή. Φτάνει στο τέλος, ακόμα 1-2 βήματα. Φτάνει και πέφτει. Την πιάνουν μια μεγάλη στιγμή, για τον αθλητισμό. Το χωριό είναι δίπλα για να την πάρει.